να απευθύνουμε αγωνιστικό χαιρετισμό στην σημερινή πραγματικά μεγαλειώδη συγκέντρωση. Θέλουμε όμως να επισημάνουμε κάποια βασικά πράγματα για να λέμε τις τα σίκα σίκα και τις σκάφη σκάφη. Ο κόσμος στην περιοχή, όχι μόνο αυτός που ζει, αλλά και αυτός που δουλεύει μέσα στα εργοστάσια, το έχει τούμπανο και κάποιοι φαίνονται ότι το έχουν κρυφό καμάρι. Υπάρχουν επίσημες μελέτες από το 2013, 2014, 2015, οι οποίες έχουν τεκμηριώσει ότι μια συγκεκριμένη ουσία, την οποία κανείς δεν την είπε μέχρι τώρα, το εξασθενές χρώμιο, αυτό είναι το υποκείμενο, ας υποθεί λοιπόν, που παράγεται από συγκεκριμένες βιομηχανίες. Για παράδειγμα, υπάρχει η μελέτη του Μετσόβιου Πολυτεχνείου που δημοσιεύτηκε το 2015 και λέει ότι στο εργοστάσιο πρώην Πέψη, δίπλα στην Ελβάλ, μέσα στα Ινόφυτα, βρέθηκε συγκέντρωση εξασθενούς πάνω από 10.000 μικρογραμμάρια. Αυτά λοιπόν πρέπει κάποτε επιτέλους να υποθούν, όπως πρέπει να υποθεί ότι η μελέτη του Πανεπιστημίου της Αθήνας και του Ιατρικού, της Ιατρικής Σχολής, με την κυρία Λινού, επιβεβαίωσε ότι είναι τουλάχιστον κατά 30, 40 και 50% αυξημένα τα κρούσματα καρκίνου στο ανώτερο αναπνευστικό σύστημα των κατοίκων της περιοχής. Επομένως, η ρήπανση είναι εδώ. Ακούμε καλά την επιχειρηματολογία των βιομηχάνων, αυτό που φτιάχνουν αυτό το έκπρωμα, οι οποίοι μας λένε, και τι θέλετε, να τα πετάμε από εδώ και από εκεί. Τους επιστρέφουμε το επιχείρημα και τους λέμε, όταν σε ένα δωμάτιο είναι γεμάτο τοξικά, το να τα μαζέψεις όλα μαζί και να τα βάλεις κάτω από το χαλί, αυτό εμβάζεις τάξη έτσι, ή δημιουργείς μια επικίνδυνη πραγματικά υγειονομική βόμβα. Όχι μόνο δεν είναι να φτιαχτεί αυτό, αλλά αυτό που θα συγκεντρώνει όλα τα επικίνδυνα όλης της βιομηχανίας και αρκούν τα Ινόφυτα, όσο μάλλον όλης της Ελλάδας, αυτό μπορεί να κάνει και μη επικίνδυνες ουσίες επικίνδυνες, ακριβώς επειδή αναμειγνύονται. Αυτά έχουν ψηφίσει και η προηγούμενη και η τωρινή κυβέρνηση. Και είναι τεράστιες οι ευθύνες και αυτών, αλλά και της Περιφερειακής Αρχής, η οποία από το 2015 που τρέχει το έργο του επιχειρηματικού πάρκου μέχρι σήμερα, έχει κάνει πραγματικά ό,τι περνάει από το χέρι της για να γίνει και το επιχειρηματικό πάρκο, δηλαδή να μετατραπεί το 1/7 του Δήμου Τανάγρας σε τσιφλίκι των βιομηχάνων και για να γίνει και αυτή εδώ η χαβούζα των τοξικών. Επομένως, αν θέλουμε κάτι να είμαστε συγκεκριμένοι, να πούμε στους εκπρόσωπους Περιφερειακής Αρχής και σε όλα τα δημοτικά συμβούλια να πάρουν στην επόμενη συνεδρίαση δύο συγκεκριμένες αποφάσεις. Πρώτον, να ανακαλέσουν την απόφαση για τη χωροθέτηση. Δεν γίνεται να βγαίνει ο αντιπεριφερειάρχης Βιωτίας, ο εκπρόσωπος του κυρίου Σπανού και να λέει είμαστε κατά, την ώρα που αυτός έχει χορηγήσει την έγκριση της χωροθέτησης. Ένα. Και δύο, να υιοθετήσουν το ψήφισμα που τους κάναμε πριν ένα μήνα και να πάρουν πίσω την απόφαση που ήταν. Συμφωνάμε με τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης των Επικινδύνων. Δηλαδή τι, ότι συμφωνάμε από όλη την Ελλάδα να μαζέψουμε εδώ. Ας πάρουν αυτές τις αποφάσεις άμεσα και σε δεύτερη φάση θα δούμε τι θα γίνει. Ρωτάνε πολύ τι πρόταση υπάρχει. Η επιστήμη επιτρέπει ένα πράγμα. Τα απόβλητα τα βιομηχανικά πρέπει να επεξεργάζονται από τους ίδιους βιομήχανους με ευθύνη τους και με τον έλεγχο του κράτους. Σημειωτέων ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα 16 επιθεωρητές περιβάλλοντος, είναι αδιανόητα πράγματα και αφού επεξεργάζονται και αδρανοποιούνται, μόνο το υπόλοιπο το αναγκαίο, πράγματι να καταλήγει σε χωριστά κελιά. Αυτά νομίζουμε ότι έχουν σημασία, γιατί είναι πλούσια επιχειρηματολογία του ομίλου που τα φτιάχνει. Έχει κερδίσει ακόμη και ανθρώπους που πριν από 15 χρόνια πάλευαν ενάντια στην μόλυνση. Άρα λύσεις υπάρχουν, αλλά κοστίζουν. Αυτές όλες τις λύσεις πιστεύουμε τεκμηριωμένα ότι όλοι μαζί και η Περιφερειακή Αρχή και όλα τα κόμματα που κυβέρνησαν μαζί με τον κόσμο δεν μπορούν να κάνουν πραγματικές κινητοποίησεις για να πάρει να σταματήσει αυτό το έργο. Η δύναμη είναι στα χέρια του λαού. Έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στον κόσμο. Με τη μαζική του συμμετοχή απέδειξε ότι τον απασχολεί. Υπάρχει θέμα και ενημέρωσης. Έχουμε εμπιστοσύνη στα συντονιστικά που έχουν συγκροτηθεί και πιστεύουμε ότι αυτά πρέπει να βάλουν μπροστά το αίτημα. Πρώτον, να σταματήσει το έκτρωμα τώρα. Τώρα. Δεύτερον, να πιέσει τις περιφερειακές αρχές να ανακαλέσουν τις αποφάσεις. Τρίτον, να διεκδικήσουν μέτρα απορρίπανσης της περιοχής.